Μήπως είδες 2 δωδεκάδες πρόβατα? 2 δωδεκάδες? Ναι, 14. Έβγαλα τα μάτια μου χτες και ανησυχώ αν ακούω καλά. Έχεις άριστη υγεία, θα φτάσεις στα 50. Μα είμαι 49. Έχεις έναν υπέροχο χρόνο μπροστά σου. Ω, τι καλά. Εγώ είμαι 50 χρόνια ηλίθια. Εγώ πάτησα τα 25. Εγώ από χθες πάτησα κάτι σκατά. Αν δεν φύγεις, θα γίνεις και εσύ θύμα της κατάρας. Η πρώτη μου αντίδραση είναι να πάθω πανικό. Έχω γράμμα. Εγώ έχω όλα τα γράμματα που είμαι ταχυδρόμος, εσύ έχεις όλα τα κράτα που είσαι η Κρεοπόλης. Έχεις μόνο μία μέρα. Η δεύτερη αντίδραση είναι να πάθω χειρότερο πανικό. Θα κάνουμε μαθηματικά για τον υπηαγωγείο. Δεν είναι πολύ προχωρημένα για μένα. Γιατί είναι τόσο αυστηρός μαζί της? Για το πανεπιστήμιο την προετοιμάζει? Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Το κίτρινο. Γιατί δεν κολλάει πολύ στα δάχτυλα. Λάθος το λέει. Το μπλε δεν κολλάει πολύ στα δάχτυλα. Εγώ είμαι δάσκαλος. Δεν είμαι εξορκιστής. Μία μέρα. 25 ασήμαντες ώρες.